Έχω να γαμίσω 14 μήνες Ρε το μπούς του Αλβανό. Δεν έχει ήδη να την κατεβάσει από εκεί. Να μου πεις ο Αλβανός πού να το βρει το ίντερνετ. Αλβανός είμαι. Ρε 5 ευρώ σε παρακαλώ πάρω. Καλά. Κάτσε να δω. Α, έχω 1 ευρώ. Το ποδήλατο! Έλα, πάρε. 50 λεπτά τώρα. Φέρ' τα πίσω. Λεπτά, 50 λεπτά. Του πέρα το ποδήλατο! Ελπίζω να ξέφυγα. 5 ευρώ θέλω πάρω τσόντα ζούλια. 50 λεπτά. 50 λεπτά. Πω μαλάκα μου ξέφυγα. 50 λεπτά τώρα. Του πέρα το ποδήλατο! Α, ξέφυγα. Φέρε ζούλια πάνω. Fuck! 50 λεπτά τώρα. Ξέφυγα. 50 λεπτά τώρα. Φίλο, θέλεις βοήθεια? Φίλο, τάκι, τι αίμα. Σάικο! Έλα πάρ' τα όλα ρε! Είπε κανείς όλα. Ναι Σάικο, πάρ' τα όλα. Όλα. 20 λεπτά θέλεις? Όχι, μόνο 50 λεπτά τώρα. Κάτσε ρε Σάικο. Πού θέλω να τα βρω εγώ τα 50 λεπτά? Οικονομική κρίση έχουμε. Δούνου του είχαμε. Τι θέλεις να κάνω? Δεν με καταλαβαίνεις. Καλά φίλο, αφού δεν έχει 50 λεπτά δώσει Σάικο, κράτα τα. Πάω σ' άλλο. 50 λεπτά! Πενήντα λεπτά. 50 λεπτά! 50 λεπτά! 50 λεπτά! 50 λεπτά!